Λοιπόν, το ζήτημα είναι καταρχήν να δούμε τι είναι πρωτοπορία. Πρωτοπορία είναι αυτός που πορεύεται πρώτος. Avant-garde είναι η εμπροστοφυλακή. Είναι αστείο ότι είναι μια λέξη η οποία έχει κάτι το στρατιωτικό, δηλαδή εμπροστοφυλακή. Και το ότι έχει κάτι το στρατιωτικό, αυτό υπάρχει ακριβώς αυτή η πολεμική διάσταση μέσα στην έννοια της πρωτοπορίας στο σινεμά. Με την έννοια ότι η πρωτοπορία είναι πάντα κάτι το οποίο έρχεται σε αντίθεση με κάτι άλλο. Δηλαδή ότι αναγκαστικά θα συγκρουστεί με κάτι προηγούμενο. Είτε είναι καλό είτε είναι κακό, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι αυτή η σύγκρουση είναι βασικός μοχλός για να δημιουργηθεί πρωτοπορία. Δηλαδή κάτι που εναντιώνεται σε κάτι άλλο εν τέλει. Αυτό είναι τελικά αυτό που λέμε πρωτοπορία. Κάτι που φέρνει κάτι καινούριο και διώχνει κάτι παλιό. Βεβαίως αυτό δεν σημαίνει τίποτα, διότι υπάρχουν τόσες πολλές παλιές ταινίες οι οποίες είναι 100% πρωτοποριακές, ακόμα και αν δεν συγκαταλέγονται μέσα στην πρωτοπορία. Δηλαδή με έναν τρόπο μπορείς να πεις ότι η πρωτοπορία στο βουβό κινηματογράφο δεν βρίσκεται μόνο στους γνωστούς avant-garde σκηνοθέτες όπως ο Μάντε ή άλλοι σκηνοθέτες του βουβού, αλλά ή στον Μπονουέλ κτλ. Αλλά η πρωτοπορία βρίσκεται εξίσου, αν όχι περισσότερο, στον Μπάστερ Κίτον. Επίσης και σήμερα η πρωτοπορία δεν είναι μόνο αυτό το οποίο με κάποιο τρόπο κατηγοριοποιείται και τοποθετείται στα πλαίσια της πρωτοπορίας. Πρωτοπορία μπορείς να βρεις ένα blockbuster. Δηλαδή, ή σε μια ταινία, όπως έλεγε ο Αλέξανδρος κάποια στιγμή, της Pixar, βεβαίως. Δηλαδή, οι ταινίες της Pixar, οι παλιές τουλάχιστον, όχι οι τελευταίες, ήταν πρωτοπορία. Και οι ιδέες που φέραν ήταν πολύ πιο καινούργιες. Ή μια ταινία του Τσουχάρκ, ένα action movie, μπορεί να εν τέλει να λέει πολύ περισσότερα για το μοντάζ από πολλά experimental films. Άρα νομίζω ότι το ενδιαφέρον σε ένα φεστιβάλ πρωτοποριακού κινηματογράφου είναι όταν ακριβώς βρίσκει αυτά τα σημεία που συνδιαλέγονται οι ταινίες μεταξύ τους και που αντλεί αυτό το πράγμα που μπορεί να ονομάζεται πρωτοπορία από πολύ διαφορετικά μεταξύ τους είδη. Περιμένω με πολύ μεγάλη ανυπομονησία να δω την Abigail Child, που μου φαίνεται εξαιρετικό αυτό που κάνει και θέλω πάρα πολύ να το δω σε μεγάλη οθόνη. Και όλο το πρόγραμμα με το American Experimental είναι μερικοί πολύ κλασικοί του είδους, όπως ο Μέκας και άλλοι καινούργοι, που είναι εξαιρετικό. Επίσης με ενδιαφέρει πάρα πολύ να δω καλά, μόλις είδαμε τον Επαναστάτη χωρίς αιτία, το οποίο ήταν ένα αριστούργημα, έτσι, να το ξαναδείς αυτή την αποκατεστημένη κόπια που ήταν υπέροχη πραγματικά. Αλλά και την ταινία Λήξης στο Σάγιατ Νόβα που θέλω πολύ να την ξαναδώ, τον Παρατζάνο. Ταινίες του διεθνούς διαγωνιστικού που από το λίγο που είδαμε έχουν ψήσει να τις δω, αρκετές. Και είναι πολλά τα προγράμματα και είναι πολλά τα πράγματα πραγματικά που μπορεί να δει κανείς και να καθρεφτιστεί, ας πούμε, σε αυτά. Είναι πολλά, δεν είναι ένα-δύο. Αυτό που φτιάξαμε για την τελετή έναρξης ήταν ουσιαστικά μία ταινία φτιαγμένη από ταινίες. Δηλαδή πήραμε και ανακυκλώσαμε το υλικό των ταινιών του φεστιβάλ, προσπαθώντας να δημιουργήσουμε ένα καινούριο διάλογο και καινούριες σχέσεις που θα προέκυπταν μέσα ακριβώς από αυτό το διάλογο. Οπότε η ιδέα ήταν να πάρουμε, για παράδειγμα, μία ταινία του Πέντρο Κώστα και να τη βάλουμε σε διπλοτυπία με ένα φως που αναβοσβήνει από κάποια ταινία του αμερικάνικου experimental, και αυτό να δημιουργήσει πραγματικά μια καινούργια σχέση, σαν να ήταν ένα καινούριο ατόφιο πλάνο. Ή να πάρουμε κομμάτια από τον Νίκολας Ρέι, από τον Επαναστάτη χωρίς αιτία, που να είναι σαν να μιλάνε παράλληλα με μια ταινία, ας πούμε, της Abigail Child. Δηλαδή αυτή ήταν η ιδέα, και
χρησιμοποίησαμε μαζί με τον Κωνσταντίνο τον Αντωνόπουλο που κάναμε το μοντάζ, που και αυτός είναι σκηνοθέτης, οπότε συνέβαλε και αυτός πολύ σε αυτό. Χρησιμοποίησαμε όλων των ειδών τα πράγματα που μπορούν να σου επιτρέψουν να φτιάξεις αυτές τις σχέσεις. Δηλαδή το να τοποθετήσεις πάρα πολλά επίπεδα ταινιών, δηλαδή εννοώ να έχεις πολλά επίπεδα εικόνας, τα οποία το ένα με το άλλο δεν είναι απλές διπλοτυπίες, αλλά με πολλές διαφορετικούς τρόπους το ένα με το άλλο επεμβαίνει και πώς να το πούμε, ότι φτιάχνει ξανά ένα καινούριο διάλογο που έλεγα πριν. Απ' τη μία αυτό, απ' την άλλη βεβαίως ο ήχος, που είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα, δηλαδή μπορεί να βάζαμε έναν ήχο από μια ταινία του Καράξ σε κάτι άλλο. Οπότε αυτό αυτόματα δημιουργούσε ένα διάλογο, και βέβαια όλο αυτό έδαινε με τη μουσική του Αλέξανδρου, ο οποίος εμείς δουλέψαμε ήδη πάνω σε κάποια πράγματα μουσικά που είχαμε του Αλέξανδρου για να το φτιάξουμε, και στη συνέχεια πήραμε και τα κομμάτια του μανιφέστου του Τορνέ και κάποια προσωπικά κείμενα από τραγούδια του Αλέξανδρου και άλλα, και φτιάξαμε αυτό το πράγμα, το οποίο είναι μια περίεργη μίξη ανάμεσα στο προσωπικό και το μανιφέστο, που το μανιφέστο έχει πάντα αυτή την πολεμική και τη συγκρουσιακή λογική που λέγαμε και πριν ότι είναι η πρωτοπορία στο σινεμά, ας πούμε.